η ώρα των σπορ. Φέρτε το 14ο, έτσι που το λέει, σου λέει παίρνει 14 σερί. Ναι, έχει πάρει 13 σερί. Δεν είναι έτσι, δεν είναι όμως έτσι. Ακριβώς, δε. Α, εκεί κύπελο τραγουδούσε ο κόσμος που ζητούσε νίκη και επί των άλλων ερυθρόλευκων και επί των άλλων. Αυτό δεν υπήρξε, 0-0 ήταν. Πώς. Ναι. Χαλαρά και χωρίς να φορτσάρει, η ΑΕΚ πήρε την πρόκληση από τον Πανσεραϊκό κτλ. 2 Μαΐου είναι ο τελικός. Μάλιστα. 1 και 3 το Final Four, 2 Μαΐου τελικός. Ωραία. Λοιπόν, άλλα θέματα. Άριστος ο Καστανίδης διέψευσε τις φήμες, σου λέει. Ο Χάρης. Και έδωσε ρεσιτάλ με τα σφυρίγματα. Αφού δεν έδωσε πέναλτι στον Πανσεραϊκό, διέψευσε τις φήμες. Κατάλαβες. Τον είχαμε όλη τη βδομάδα και του ρίχναμε. Τον είχαμε τον άνθρωπο, τώρα άριστος. Στα 180 λεπτά ήμασταν καλύτεροι και δίκαια προκριθήκαμε, πει ο κ. Σαχά. Αυτό είναι σωστό. 50.000% περάσαμε δίκαια στο τελικό του κυπέλου, σου λέει ο Μπάγεβιτς. Δεν είπε κανένα τίποτα άλλο. Καλά, έγινε σταματά στη συνέντευξη τύπου. Γιατί? Ναι. Θέλετε να πάμε έξω να παίξουμε ξύλο και τέτοια. Γιατί? Σοβαρά, μην πειράζει. Τι έχει παθέσει. Δεν ξέρω. Οι συνέντευξη τύπου του Μπάγεβιτς έχουν ενδιαφέρον, κακά τα ψέματα. Γιατί αυτό δεν έκανε τέτοια πάλι. Ένα ακραίο φίλαθλο εδώ. Το παιχνίδι τη Μπαρσελόνα μου θυμίζει αυτό το. Συμφωνείτε, παιδιά, ούτε εμεί δεν τα λέμε. Κάτσε ήσυχο, δηλαδή μη, δεν κάνει. Μπρος παίξαμε καλά, αλλά δεν βάλαμε γκολ του Πανσεραϊκού. Για Λούση, όνειρο κάθε ποδοσφαιριστή, ΑΕΚ. Συνδεσμιακή κάκωση στο αριστερό πόδι, πέστε ο Τζιμπούρ. Πέρα από εξετάσεις σήμερα. Μεγάλη νίκη πέτυχε ο Πανιώνιος στον πρώτο τελικό του Λεντρόφι. Ολυμπιακός Αστέρας Τρίπολης, είπαμε το απόγευμα, 6 ώρα. Από άλλο πλανήτη, Μπάρτσα, Σούπερ η Τσέλσι. 1-3 η Τσέλσι με τη Λίβερπουλ και η Μπαρσελόνα 4 στην. Και σήμερα έχει κύπελο UEFA. Στο ημίχρονο κιόλας 4. Το ημίχρονο, ναι. Μετά τη σεβάστηκε. Είπε ο Λιμπάγκερ να με έριξε 10. Δεν προπονήθηκε χθες ο ΠΑΠ γιατί είναι απλήρωτος. Πάμε στο Goal News. Σας περιμένουμε από πάνω ΑΕΚ. Ερχόμαστε ο Ολυμπιακός. Η ΑΕΚ μας περιμένει γιατί τσέκαρε το εισιτήριο, ήδη το έχει πάρει το εισιτήριο. Και ο Ολυμπιακός περιμένει να το πάρει σήμερα. Με τον Αστέρα 6 ώρα το απόγευμα, όπως είπαμε, από τον Αλφα το μάτς, έτσι. Μην ξεχνιόμαστε. Βλέπουμε εδώ Βαλβέρδε, Μπάγεβιτς. Τίτλοι τέλους λοιπόν. Αμετάκλητος ο Άντζας στην απόφασή του. Σταματάει το ποδόσφαιρο. Δεδομένη από τις στόπες των ονειεύουν να είναι ψηλά στη λίστα. Ροντέο Μεντούσκο. Έξαλλος ο Μπάγεβιτς με δημοσιογράφους τοπικών μέσων απειλήθηκε ακόμα και σύραξη. Παράπονα της ΑΕΚ και το κλίμα που δημιουργήθηκε στις αίρες πριν από τον αγώνα. Ριέρα, νομίζω ότι η ΑΕΚ μου ταιριάζει. Καλά. Τι είναι, παιδιά, έγινε φασαρία. Τι είναι, τσακώθηκε με δημοσιογράφο. Το ρώτησε κάποιος, προτιμάτε play-off ή δεύτερη θέση. Ναι, τι είπε. Και είπε αυτός, εσείς τι πιστεύετε, ξέρω εγώ. Τι θα θέλετε. Λέει, εγώ ρωτάει, δεν απαντάει. Προτιμάω να πάρω το κύπελο Πανσεραϊκός, του λέει ο δημοσιογράφος. Και μετά τον το ρώτησε αν ήταν δίκαιη η επικράτηση, η πρόκριση της ΑΕΚ. Ήταν σεραίος ο δημοσιογράφος. Ναι, είναι εκεί το τοπικό καναλιό και φημερίδιο. Και επειδή είναι τοπικός πρέπει να είναι χούλιγκαν. Έλατε. Όχι, εντάξει. Εννοείται. Μα ο δημοσιογράφος έπρεπε να του πει, ο δημοσιογράφος ρωτάει, ρωτάμε εσάς για να απαντήσετε. Ναι. Δεν απαντάει, δεν είναι διάλογο. Τι λες εσύ, πώς θα βλέπεις τα πράγματα. Το ρώτησε ο Μπάγεβιτς. Εσείς τι προτιμάτε. Θα πάω και ο Μπάγεβιτς. Ο δημοσιογράφος έπρεπε να του πει, εσάς ρωτώ να μου απαντήσετε. Τέλος. Πάμε παρακάτω. PlayStation. Σωστό. Αυτό που παίχτηκε χθες ήταν από τα PlayStation, όντως. Έτσι ακριβώς. Και είχε αυτή τη πολύ ωραία σκηνή του Ετώ με τον Ανρί, που χαιρετιούνται εδώ στο Ιωδικά. Έχουν βάλει οι τρεις τους. Μέση Ετώ, Ανρί, 87 γκολ. Άλμα για την κούπα. Πάνθυρα στην πισίνα Πανιώνιος, 8-6. Ωραία. Αυτά και από εδώ. Η εφημερίδα Score Live. Βλέπετε εδώ φυλάνε το κύπελο Ζεύς. Πώς γνωστόν. Όπως παλιά κύπελο ξανά. 7 χρόνια μετά, τελικό στο ίδιο γήπεδο, πιθανόν με τον ίδιο αντίπαλο, η ιστορία επαναλαμβάνεται. Μόνο ως φάρσα. Πιθανόν με τον ίδιο σου λέει, δεν ξέρει αν μπορεί να περάσει και αστέρα. Εντάξει, το βάζει και αυτός πιθανόν. Μα έτσι είναι. Βεβαίως υπάρχει αυτή η πιθανότητα. Και πρόκριση με σβηστές μηχανές, έκρηξη Μπάγεβιτς, γιατί τόσο μίσος για την ΑΕΚ. Πάμε Sport Day. Ποια κρίση, αναρωτιέται εδώ η εφημερίδα. Με συσταγωγικά δεν το λέει ίδια. Ο Βιεννόπουλος βγαίνει πάλι μπροστά και με δηλώσεις του Sport Day ξεκαθαρίζει το διοικητικό τοπίο. Μαζί του και ο Τζίγκερ που μίλησε για θεωρίες συνωμοσίας. Τι δηλώνει λοιπόν ο Μίστερ Μίγκ στον Τάσο Νικολογιάννη για τη σχέση του με τον Τζίγκερ, γιατί ο τελευταίος στηρίζει απόλυτα τον πατέρα. Μεγάλη συνέντευξη Αντωνιάδη. Θα πέσουν πολλά λεφτά. Τι λέει ακόμα για τους μετόχους και τη σχέση τους, τα σενάρια αποχώρηση κάποιων παιχτών και τα σχετικά. Τέλος ο Νίλσον, ο Ρότσα είδε Αγχελέρι. Και τώρα τίτλο η ΑΕΚ. Αν και δεν ικανοποίησε, σου λέει, πήρε αυτό που ήθελε. Γρήγορα στον τελικό, Βαλβέρδε, να τελειώνουμε σου λέει με αυτά τα ζητήματα. Πρώτο βήμα στο Πόλο, πάω, κάρες εδώ κτλ. Αυτά. Η εφημερίδα Εξέδρα, ώρα για απαντήσεις. Ο Κέρβερο Σάχα κράτησε όρθια την υποτονική ΑΕΚ στις αίρες και τώρα η Ένωση περιμένει τον Ολυμπιακό στο μάτι της χρονιάς. Τσαμπουκάς, τι θέλετε να παίξουμε ξύλο, τι προκάλεσε την έκρηξη του Μπάγκεβιτς και τα λοιπά. Γιατί όμως ξύλο κι αυτό, ξεκρατήσουμε. Έχω αυτό το πράγμα στην Ελλάδα. Λέγοντα αυτά, έλα σε κουβέντα. Έβγα έξω, ρε. Έβγα έξω, ρε. Τα πούμε, ξέρεις ποιος είμαι εγώ. Μα και ο Μπάγκεβιτς ελληνοποιήθηκε πλήρως. Ναι, γι' αυτό το λέω. Πάει τελείως. Στο Παπουτζίγκερ, ανακοίνωσε ξεκαθάρισμα. Στηρίζει Νίκο Πατέρα. Το νου σας, φωνάζει ο Βαλβέρδε στους παίχτες που έχουν πάρει και κατά 5, 6, 7, 8, 10 κιλά ο καθένας. Το καθισιό. Ψυχάρες εδώ ο Πανιώνιος, αυτοκρατορικός Ολυμπιακός και ιδιώς στον Πόλο. Μακριά και αγαπημένη σου λέει.
Του Final Four στο μπάσκετ αποφάσισαν να βάλουν σε διαφορετικά ξενοδοχεία Παναθηναϊκό και Ολυμπιακό. Καλά, στα σίγουρα. Εισαγγελίες σκληρών μέτρων. Εγγύηση Μπουρούση. Τα 7 θα μάθουν τον Φερνάντο. Πόσο Σάντος μεταμόρφωσε τον Πάο. Κόντος. Ναι. Είναι σωστό που λέει η εφημερίδα. Αυτή είναι μπάλα σου, λέει Μπαρτσελόνα και Τσέλσι. Πάμε στη γάτα. Λούα Λούα έφτιασε τους Άραβες και ανοίγει ο δρόμος για τον Ολυμπιακό. Και φαγωθεί αυτός. Τι άλλο. Κρυμπάρι και Μπίλια παίρνει ο Πάο. Ο μυντικός Σιλάτσι και ο μέσος της Άντερλεχτ προβάρουν τα πράσινα. Ο Μπίλια ποιος είναι, ο Στίβ Ντούζος μήπως. Πατού για τους δύο παίχτες το κοινωνικό διαβατήριο που διαθέτουν. Έχουν κοινωνικό διαβατήριο. Πληρώνει και σήμερα το κύπελο UEFA. Όχι κληρώνει, πληρώνει. Η ώρα της κρίσης για το Βαλβέρδε. Μεθαύριο, έτσι. Και τέλος η εφημερίδα Πράσινη, Super Back. Ο Νίλσον άνοιξε διάπλατα το δρόμο για δεξιό αμυντικό κλάσης που λείπει από την εποχή του Γιούρκα, σου λέει. Τριετές συμβόλαιο εδώ στο Σουηδό η Μπρόντμπι. Μάλιστα. Τώρα προέχει ο Παναθηναϊκός, δηλώνει στην εφημερίδα. Στήριξε Τζίγκερ σε πατέρα, θεωρεί συνωμοσία στα περί αλλαγής Προέδρου. Επιστρέφει σήμερα ο Αντωνίου από την Αγγλία, έπειτα από συμφών, γυρίζει με πλήρη μεταγραφικό φάκελο, έχει κάνει τις έρευνες του άνθρωπος. Αστακό στο Βερολίνο. Αμήλικτη γερμανική αστυνομία προειδοποιεί για συλλήψεις ακόμα και για ψήλου πίδημα. Πολύ καλά θα κάνει. Και καλά θα κάνει. Όσο θα ανοιχτώνει, για 10 το βράδυ πάει ο ημιτελικός. Αργά, ρε παιδιά. Παίρνει σειρά η Ηρακλής τώρα και στο Βόλιο. Ωραία, αυτά για την Πράσινη. Πάμε εμείς να προχωρήσουμε κατευθείαν στα ζητήματα Champions League. Πρώτα, έτσι. Πάμε να δούμε.